Συνέλληνές μου, αδέρφια μου, πολεμιστές μου και κάθε άνθρωπος αυτή τη γέα, Δήμητρα Άρτεμις. Υπάρχει μια επίκληση. Τώρα βέβαια ακούτε επίκληση και που με ήδη όλο αυτό το ανθεληνικό, το δογματισμένο καθεστώς που έχει χαράξει και έχει διαλύσει τα μυαλά των ανθρώπων, τη ζωή των ανθρώπων, χιλιάδες χρόνια τώρα. Συνέχεια έχει επινοήσει λέξεις, έχει κλέψει δικές μας, τις έχει αλλοιώσει, τις έχει παραχαράξει και τις προφέρει. Και ιδιαίτερα έχει δαιμονοποιήσει τεράστια πράγματα, την ίδια μας τη δημιουργία. Τα σύμβολά μας έχουν βεβηλώσει, έχουν αλλοιώσει, έχουν παραχαράξει, έχουν κλέψει, έχουν κάνει χιλιάδες άσχημα πράγματα, αλλά κατάπτυστα. Όμως πρέπει να πούμε σε μια σειρά και σε μια διαδικασία και έτσι κάθε φορά καλούμε να κλειδώσω κάποια πράγματα, να εξηγήσω πολλά πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα. Επίκληση. Παλαιότερα δεν είχαμε τηλέφωνα. Πολύ παλαιότερα βεβαίως είχαμε, χιλιάδες πράγματα. Αλλά βέβαια όταν ακούς την κλίση, είναι επί της κλίσης, είναι επί αυτού που καλό. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Ουσιαστικά έχουμε πάρει κλίση όλος ο κόσμος, όλη η δημιουργία, όλο το περιβάλλον και όλα τα δημιουργήματα έχουν πάρει κλίση, που σημαίνει είναι εκτός της μεσότητας, της ευθυγράμμισης με τη μεσότητα, με το σχέδιο, το στόχο και σκοπό. Όταν είσαι ευθυγραμμισμένος και ευθεία στο κέντρο του στόχου, του σκοπού και του σχεδίου που δημιουργήθηκες και τι ακριβώς πρέπει να δημιουργήσεις και πώς πρέπει να δημιουργήσεις, δεν υπάρχει κλίση. Τη στιγμή όμως που έχεις πάρει κλίση, άρα λοιπόν είσαι αλλαγή πορείας τελείως αντίθετη από τη μεσότητα, από το στόχο, το σκοπό σου και από το σχέδιο της δημιουργίας σου. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν έρχεται επί της κλίσης. Έρχεται λοιπόν ένα κείμενο το οποίο σε αντίθετη περίπτωση δεν το χρειαζόσουν. Αν λοιπόν δεν είχες πάρει κλίση, δεν χρειαζόσουν αυτό το ήρωο κείμενο, γιατί να στο θυμίσω, το ξέρεις, είναι μέσα σου. Άρα λοιπόν έχεις βγάλει όλα από μέσα σου, έχεις καινούργια χαράγματα, έχεις βγάλει την νόηση, έχεις βγάλει τη γνώση, έχεις βγάλει την επίγνωση, την αυτογνωσία, τα έχεις πετάξει όλα, δεν υπάρχει τίποτα. Στα έχουν πετάξει, σου έχουν καρφώσει και σου έχουν επιβάλει όλα τα προστατικά, όλα τα ψεύδη, όλο το μάτριξ, όλο το ψεύτικο περιβάλλον, το εικονικό, ως αληθινό μοναδικό, χωρίς αξίες, αρχές, χωρίς τίποτα, μόνο μια γελιότητα, με μια δολιότητα, με δοξασίες, με ιρατεία, με δόγματα, με διαιρέσεις, με πολέμους. Και με μια τεράστια αντινόηση, με χιλιάδες προπαγάνδες να γίνονται συνέχεια στη ζωή μας και σε όλη την πορεία της ζωής μας, εκτός από την προπαγάνδα που έχουμε τώρα, την πολιτική, όλη μας τη ζωή, αυτό που μας διαφημίζανε, αυτό που έτρεχε, αυτό που μας διδάσκανε, αυτό που μας χαράζανε από μικρά παιδιά είναι το ψεύδες. Είναι το γελίο, είναι το δόλιο, είναι το ψεύτικο. Είναι το αποστατικό, το μυαρό. Όμως εμείς το πήραμε ως αληθινό και μας το δίναν ως μοναδικό αληθινό. Έτσι λοιπόν, υπό αυτή τη διαδικασία έχεις φύγει, έχεις κλείσει. Άρα πρέπει να σου δείξω με κείμενο πολύ συγκεκριμένο, σταθερό, ιερό, ώστε να ξαναμπείς, να φύγεις από την κλίση και να πας στην ευθυγράμμιση του στόχου, του σκοπού, της δημιουργίας σου και του ίδιου σου του βίου. Άρα λοιπόν θέλω να καταλάβετε ότι το επίκληση είναι γιατί είσαι ήδη σε κλίση. Όλος ο κόσμος έχει μια κλίση και έχει φύγει από την ευθυγράμμιση του στόχου και του σκοπού που ζει και για ποιο λόγο ζει, αλλά και τι ακριβώς είναι, ποιος είναι. Ποιος είναι αυτός, ρε παιδί. Τι είναι αυτός, τι είναι ο άνθρωπος, τι είσαι εσύ δηλαδή, δεν ξέρουμε κανείς τι είμαστε. Μας μάθανε ότι είμαστε από τον Μύθικο, κάποια στιγμή όλα τα μέσα μαζικής εξαπάτησης και ενημέρωσης και όλα τα βιβλία μας λέγανε ότι οι πρόγονοί μας είναι οι δεινόσαυροι, αυτά τα μορφώματα που είχαν γιωθεί όλα τα ποδοστατικά σκουπίδια μέχρι που στο διάλο τα στείλαμε, τα πνίξαμε όλα, να ξανάρθει η ζωή στη γη. Τι φανταστήκατε, ότι καταστράφηκε η γη, γιατί ήταν ένα φυσιολογικό γεγονός. Ναι, έτσι είναι, φυσιολογικό είναι. Ναι, δεν είχαμε τι να κάνουμε δηλαδή και κουνάμε τη γη, πνίγουμε γύρω-γύρω δηλαδή και ξαναρχίζουμε από την αρχή. Υπάρχει λόγος, πολύ συγκεκριμένος. Είχε κακοκατοικηθεί η γη και έπρεπε να πάνε στο διάολο αυτά τα μορφώματα, τα οποία δεν είχαν κάτι άλλο να κάνουν γι' αυτό. Και στην εποχή των δεινοσαύρων ήταν όλα σαν δεινόσαυροι. Πουλιά,
φτηνά, ερπετά, θηλαστικά, όλα τα διαόλια, ό,τι επικρατούσε το πάνω, είχε τη μορφή της άβρας. Δεν σας κάνει μωρέ εντύπωση? Κατοικήθηκε ο πλανήτης τώρα με αυτά τα αγελία υποκείμενα, με αυτά τα μορφώματα, που ακόμα και τα ζώα είναι του Διός, είναι με σοφία. Και όχι μόνο με σοφία, χτισμένα στο φι, στο χ, στο ψ, στο ωμέγα. Όλα χτισμένα στην εντέλεια, τέλεια, γιατί η δημιουργία είναι νομοτέλεια. Αυτά τα μορφώματα που βλέπετε έχει καμιά σχέση? Γι' αυτό τα στείλαμε στο διάλο όλα να πούμε. Και τελείως υπόθεση. Και μερικά έχουν μεταλλαχθεί, γιατί δεν μεταλλάχθηκε τίποτα. Τα καριόλια αυτά οι αποστάτες με τα βρώμικα τα σπέρματά τους ξαναβάλανε να αγιωθούν και έχουν φτιάξει τον πλανήτη πάλι βρυδιακό. Μέχρι που τώρα πάλι θα πάει στο διάλο κάθε φορά. Και για όλα αυτά φταίς εσύ που τους επιτρέπεις αυτά τα ζώα να κυριαρχούν στον πλανήτη και να σου διαλύουν το χώρο, το βίο, τη ζωή. Όπως και να έχει όμως, έχει φύγει σε μια κλίση. Σε αυτή την κλίση λοιπόν έρχεται ένα κείμενο επί της κλίσης. Και σου λέει και λέγεται επίκλιση. Και κάθεσαι μωρέ να την πεις δοξασία με αυτές τις γελιότητες των Εβραίων, των Σιωνιστών, του κάθε γελίου δογματισμένου ξεφτύλα που η μόνη του δοξασία είναι σε κάποιον βρώμικο γαμοδαίμονα ο οποίος ούτε η μορφή του αματιστής είναι απόκοσμη, σε ένα βρωμερό υποκείμενο. Και να πεις τώρα την τεράστια επίκληση που είναι επί της κλίσης που έχεις πάρει. Έχεις πάρει επίκληση, έχεις πάρει κλίση. Και έρχεται αυτό επί της κλίσης που έχεις πάρει. Έλα να σου δείξω, δεν είναι έτσι, είναι έτσι. Κοίτα παιδί μου, διάβασε το, φώναξε το, αφού το καταλάβεις και γύρωσε το παντού. Να τα ακούσουν όλα, τα κύτταρα της γης, του αέρα, όλων των δημιουργημάτων, να καταλάβουν ότι εδώ δεν είναι έτσι, είναι έτσι. Έλα να καταλάβεις τι είναι. Καλά σου είπαν αυτοί, δεν κάνεις έτσι να μελετήσεις και ένα ιερό κείμενο που τη λέμε επίκληση για τις επιτσκλήσεις. Γιατί αλλιώς γιατί να σου το δώσουμε. Τι να σου πούμε, αφού δεν κατάλαβες, κατάλαβες ότι πρέπει να πάει να προσευχηθείς την παντόφλα και να σε κάνει καλά ρεγά το κεράτο μου. Εις το μύκητα της μασχάλης του κάθε γύφτου, εις το κάθε κόκαλο πεθαμένο βρώμικο γεμάτο μικρόβια, να νομίζεις ότι είναι κανένα υπερόν και ότι αυτό το σκήνομα ή το κάθε γελίο αντικείμενο έχει τη δύναμη να σε κάνει καλά και του ζητάς χάρη. Καταλαβαίνεις που έχει φτάσει? Και κοιτάμε, μπας και σε γλιτώσουμε λοιπόν, να καταλάβεις τι έχει γίνει, από πού είσαι. Από πού έχεις έρθει, για ποιο λόγο έχεις έρθει και πόσο τεράστιος είσαι. Άσε μας να σου πούμε και να σε μάθουμε πόσο τεράστιος είσαι. Μην κάνεις και κοροϊδεύεις ρε ζωντόβολο που κάθεσαι και νομίζεις τα ξέρεις όλα. Άκου τι σου είπανε, κοίτα τι σου λέμε. Αν έχεις μυαλό κρίνε, αν δεν έχεις ακολούθησε κάπου, κάποια γραμμή κάπου θα βρεις μια πόρτα να μπεις μέσα. Δεν έχεις κι άλλη λύση να κάνεις. Αλλιώς να πεθάνεις σε κανένα βουνό μόνος σου. Έτσι λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε τι σημαίνει επίκληση. Για να τη χρησιμοποιείτε σε κάποιο γελίο, σε κάποιο μόρφωμα που θα σου πει οτιδήποτε για την επίκληση. Έχεις πάρει κλίση, αδερφέ, επικίνδυνη κλίση. Και πέφτει συνεχώς. Είσαι σε κλίση κατάπτωσης και τώρα έρχεται ένα κείμενο επί της κλίσης που έχεις πάρει. Άρα λοιπόν έχει βγει μια επίκληση. Είναι η επίκληση του απείρου. Αυτό που σε λένε είναι μεγάλο, είναι μακριά. Άστο μωρέ. Ας αυτό το μεγάλο το μακριά. Έλα εδώ στο κοντούλι εδώ. Καταλαβαίνεις, ορίστε. Πάρε ένα ράσο. Πάρε μια αξιωμολόγηση, διάβασα εκεί και ένα βιβλίο το οποίο είναι για μουρδούς τελείως διαφερεμένους, για ζώα και να το συζητήσουμε. Φτάνει αδερφέ, να καταλάβεις πόσο τεράστιος είσαι. Έχει βγει η επίκληση του απείρου λοιπόν. Αυτά όσον αφορά την επίκληση, για να ξεκαθαρίσουμε με την επίκληση. Έχεις πάρει κλίση μεγάλη. Τεράστια, είσαι στον αφανισμό ήδη. Αφανίζεσαι καθημερινά και είναι τα τελευταία σου λεπτά, αν το θέλεις αστρικά, εδώ στη γη. Αν δεν κάνεις κάτι τώρα και δεν καταλάβεις ποιος είσαι και τι θα κάνεις και αν δεν πράξεις, δεν υπάρχει για σένα ούτε βίος ούτε ζωή. Ξέχνα κόλαση και παραδείσους και αυτά τα μορφώματα, δεν υπάρχει τίποτα. Πλάκα σου κάνουν αυτά για να σε κλέβουν συνεχώς για να ζουν αυτά τα ζώα. Και πληρώνω κάποια ζώα δικά μας. Που τα φτιάχνουν τόσο έντονα σκλάβους και δούλους για να δυναστεύουν πάλι εσένα. Φτάνει μέχρι εδώ και μη παρέκει. Πρέπει να καταλάβεις και να καταλάβεις γρήγορα. Έτσι λοιπόν υπάρχει η επίκληση του άπειρου. Είναι πολύ σημαντικό ο άνθρωπος να καταλάβει το άπειρο το δικό του άπειρο. Αν κατανοήσεις το δικό σου άπειρο, θα δεις το άπειρο το έξω. Θα δεις ότι είναι ίδιο το έξω άπειρο που δεν μπορείς να δεις. Αλλά το δικό σου το άπειρο είναι πολύ κοντά σου και μπορείς να το αντιληφθείς και να το καταλάβεις. Είναι πολύ σημαντικό σήμερα λοιπόν ο άνθρωπος, γιατί είναι θέμα ανθρώπου, δεν είναι θέμα χριστιανού, μουσουλμάνου, μασόνου, είναι θέμα ανθρώπου και μόνο. Δεν έχει να κάνει με ράτσα, δεν έχει να κάνει με ταμπέλα, με ταυτότητα, έχει να κάνει με άνθρωπο. Έτσι λοιπόν πρέπει να καταλάβει ο κάθε άνθρωπος το άπειρό του.
Αν δεν μπορείς να καταλάβεις ότι το άπειρο είναι μέσα σου και ότι είσαι παιδί του άπειρου, τι ψάχνεις το άπειρο, τι ψάχνεις τα αστέρια, τι να σου πει, να σε, αυτά είναι γελία υποκείμενα, κυρωμένα τα παγκόσμια ταμεία για να σου λένε κάθε ψεύδος και κάθε γελιότητα για να σε έχουν δυναστευμένο. Τι να μετρήσουν αυτά, τι να σου πούνε, θα σου πούνε ποτέ αλήθεια. Ποτέ. Είναι τη σκαμπάλη Νάσα. Και αν δεν λεγόταν Νάσα και τη έλειπε ένα γράμμα, θα ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα, αλλά θα μπουν τα πράγματα στη σειρά όταν πρέπει στον πλανήτη. Και όχι όποτε θέλει εσύ. Αλλά εσύ όμως θα κάνει τεράστια προσπάθεια για να μπουν τα πράγματα στον πλανήτη. Ωστόσο όμως, μέχρι τότε υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να κατανοήσεις και να καταλάβεις. Ένα τεράστιο που πρέπει να καταλάβεις είναι να κατανοήσεις το άπειρό σου και την αυθονία σου. Ήρθαν οι ώρες της αυθονίας και οι μέρες και την είδες. Αν την κατανοήσεις, θα καταλάβεις τι σου έχουν κάνει και πώς το έχουν κάνει και τι σου παίρνουν από σένα. Αν κατανοήσεις λοιπόν το τεράστιο μεγαλείο της δημιουργίας σου που είσαι άπειρος και η δημιουργία δεν μπορείς ποτέ να παλέψεις μαζί της γιατί είναι άπειρη, γι' αυτό δεν κάνεις τη δημιουργία σου να μπει τίποτα υποστατικό και βρώμικο γιατί θα δημιουργηθεί και αυτό άπειρα. Άρα ποτέ δεν κάνει να του ανοίξεις την πόρτα και σήμερα έχουν δημιουργηθεί άπειρα αποστατικά σπέρματα που δεν έπρεπε να είναι στη δημιουργία γιατί εσύ πρόδωσες, εσύ άνοιξες τις πόρτες της δημιουργίας σου και εκμεταλλεύονται τις δυνάμεις της δημιουργίας σου και τον πλούτο της δημιουργίας σου αλλά και την ανοχή της ίδιας της δημιουργίας γιατί εσύ πρόδωσες. Και θα τιμωρηθείς πολύ για αυτή την πόρτα που άνοιξες. Αλλά ωστόσο τιμωρείσαι ήδη εσύ, αλλά τιμωρούνται και όλα τα δημιουργήματα που είναι μέσα στη δημιουργία και τα πηδάνε, τα λιώνουν κάθε αποστατικό σκουπίδι. Ωστόσο όμως έλα να μάθεις ότι είσαι άπειρος, ξεκινώντας από σένα τον ίδιο, που έχεις άπειρα κύτταρα, άπειρα μόρια, άπειρα άτομα, ένας ολόκληρος κόσμος είναι μέσα σου και θα δεις μια μικρογραφία, μια αντιγραφή του ίδιου του άπειρου, που δεν μπορείς εσύ να μετρήσεις τα κύτταρά σου, αλλά και τα κύτταρα που γεννιόνται στην ίδια σου τη ζωή όσο ζεις. Γιατί κάθε μέρα πρέπει να ξέρεις ότι γεννιόνται κύτταρα και πεθαίνουν. Αν δεν το ξέρεις να το μάθεις. Και κάθε μέρα υπάρχει ένα σύριος, μικρός, μικρογραφία μέσα στον οργανισμό σου, το οποίο γεννάει κάθε μέρα κύτταρα. Που σημαίνει, εάν μια μέρα ο οργανισμός σου, οι δύο ή τρεις, δεν γεννήσει νέα κύτταρα γιατί πεθαίνουν τα παλαιότερα και έτσι πρέπει να γίνει, σε ένα δύο κυττάρων που είναι πολύ συγκεκριμένος ο κύκλος, που για σένα είναι λίγος αλλά και τα κύτταρα είναι πάρα πολύ, γυρνάνε τα κύτταρα, πεθαίνουν και ξαναγεννιόνται νέα. Κάθε μέρα, πρόσεξε, κάθε μέρα. Εάν μια μέρα αυτή η μήτρα που είναι μέσα στον οργανισμό σου δεν γεννήσει κύτταρα, θα πεθάνεις βρε ζωντόβολο που νομίζεις ότι είσαι ένα σαρκείο που γυρίζει γύρω γύρω και κοιτάει πού θα πηδηχτεί, τι θα φάει και τι γελιότητα και τι προδοσία θα κάνει. Ζω. Άρα λοιπόν μέσα σου υπάρχει ένας τεράστιος σύριος που δεν τον ξέρεις ποιος είναι, θα τον μάθεις σιγά σιγά, θα καταλάβεις, και γεννάει άπειρα κάθε μέρα κύτταρα για να ζήσεις. Και δεν γεννάει, από την ώρα που γεννιέσαι γεννάει κάθε μέρα. Βέβαια όταν είσαι νέος πεθαίνει ένα κύτταρο δικό σου, γεννιούνται δύο, γι' αυτό και μεγαλώνεις. Φτάνεις σε κάποιο σημείο που παγώνει αυτό και πεθαίνει ένα, γεννιέται ένα και για να δεις τα γυρατιά σου πώς γίνεται, γεννιούνται δύο, πεθαίνουν τρία και γεννιούνται δύο, που σημαίνει πεθαίνουν παραπάνω από αυτά που γεννιούνται, οπότε έρχεται το γύρας. Όπως και να έχει όμως, όσο αναπνέεις και ζεις και πατάς στον υγικό κόσμο και δεν είσαι στον άειλο κόσμο, και εδώ η σημασία να καταλάβετε τον άειλο με τον υλικό όταν γράφω, εσύ καταλαβαίνεις ότι τη βλέπεις είναι άειλος, ότι δεν είναι έτσι. Όταν λέω εγώ τη λέξη άειλος, καλά, το τι εννοούν οι άλλοι με το τι εννοώ εγώ έχει μια μεγάλη διαφορά. Όταν λέμε άειλος, για σένα σημαίνει ότι όταν δεν το βλέπεις είναι άειλο. Όχι, δεν είναι έτσι. Δηλαδή για να καταλάβουμε το τζάμι που βλέπεις απέναντι, υπάρχει για σένα ή δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν το άειλο είναι αυτό που δεν βλέπεις εσύ με τα μάτια σου. Δεν σημαίνει ότι είναι άειλο και δεν έχει ύλη. Όταν εγώ μιλάω για άειλο, δεν έχει την ύλη που εσύ βλέπεις. Βεβαίως έχουν όλα ύλη και πολύ συγκεκριμένη ύλη. Το τι βλέπεις στην υλική σου ανθρώπινη υπόσταση με το τι βλέπεις ένα άλλο πεδίο ή επίπεδο είναι μια τελείως διαφορετική ιστορία. Αλλά όταν λέμε άειλο κόσμο, ανάλογα σε ποιο επίπεδο εκφραζόμαστε, δεν σημαίνει ότι μόνο αφού δεν το βλέπεις εσύ δεν υπάρχει ή δεν έχει ύλη, έχει ύλη και λέγεται άειλο. Ωστόσο όμως, για να μην ξεφύγω από το θέμα,
Στο κομμάτι λοιπόν της δημιουργίας σου, κάθε μέρα δημιουργούνται κύτταρα. Με αποτέλεσμα τα παλαιότερα να φεύγουν μέσω του αίματος, των νεφρών και του φιλτραρίσματος, και τα νέα να σε κρατάνε στη ζωή. Αν μία μέρα, δύο, τρεις δεν δημιουργηθούν νέα κύτταρα, πεθαίνεις άνθρωπέ μου. Που σημαίνει δημιουργούνται σε όλη σου τη ζωή άπειρα κύτταρα, που τα κύτταρα είναι ένας ολόκληρος κόσμος που κρύβουν δισεκατομμύρια πληροφορίες DNA, μνήμες, μίξεις ενεργειών και άπειρων συχνοτήτων, με κουατρίλιον αμέτρητα άπειρα μόρια. Και αν σπάσεις το μόριο, είναι άπειρος ο κόσμος των ατόμων που αυτή τη στιγμή σε συνθέτουν και είσαι ένα ολόκληρο μικρό σύμπαν, το οποίο κανένας δεν μπορεί να σε μετρήσει. Και οι μετρήσεις τους είναι οι γελίες, γιατί δεν μπορεί κανείς να μετρήσει. Άρα, αν αντιληφθείς ότι είσαι τόσο άπειρος, καταρχάς, την ώρα που οδηγάς και πας να φρενάρεις ή να προσπεράσεις μια ανταλίκα, είναι πάνω από 10.000 σκέψεις και μαγνητικές αντιδράσεις στον εγκέφαλό σου. Εβάλλω όλη ημέρα, εβάλλω ολόκληρο το μήνα. Έχεις 3 εκατομμύρια σκέψεις, μίξεις και διεργασίες και διενέργειες μόνο με την νόησή σου. Δεν συζητάμε για άλλα σοβαρά θέματα. Για τα απλά σου λέω. Αν εσύ δεν είσαι άπειρος και δεν κατανοήσεις το άπειρό σου και νομίζεις ότι είσαι ένα κομμάτι κρέας που πρέπει να πηγαίνεις στο πρόσφορο ή να γονατίζεις σαν αυτά τα ζώα του μουσουλμάνου για να δοξάζεις έναν Αλλάχ ή έναν Μωάμεθ, καταλαβαίνεις, αυτός ο κόσμος δεν χρειάζεται να ζει, απαγορεύεται να ζει, δεν μπορεί να ζήσει. Πρέπει να πάει στο διάολο μια ώρα αρχίτερα. Δεν έχει λόγο να υπάρχει, ρε παιδί μου. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Μα δεν γίνεται να μην μπορείς κανένα ζώο να το κάνεις δογματισμένο και να δογματίζεις τώρα τους ανθρώπους με νόηση. Όπου αυτοί να ακολουθούν εντολές πιστά ή πιστές ή των ποιμένων. Πλάκα κάνετε. Ωστόσο όμως η μεγάλη προσπάθεια και η ίστατη προσπάθεια που είναι στις μέρες δικές μου είναι να καταλάβεις ποιος είσαι, να καταλάβεις το τεράστιο άπειρό σου και να καταλάβεις ότι σε αυτή τη δημιουργία το θάνατο που φοβάσαι δεν γίνεται, αυτό είναι το δογμάτων. Αυτά είναι γελία. Αυτά νιώθουν το θάνατο και την ανάσα του θανάτου, γιατί δεν είναι στην άκρη με το που θα χαθείς, με το που θα φύγεις εσύ από αυτούς και θα τους απαξιώσεις. Αυτά απλά πεθαίνουν τα ζώα, γαμώτο. Γιατί εσύ είσαι άπειρος και ό,τι δημιουργήσεις είναι άπειρο. Άρα θα πρέπει να κατανοήσεις εκ πρώτης το δικό σου άπειρο. Αν κατανοήσεις το δικό σου άπειρο, θα κατανοήσεις με πλήρη επίγνωση την άπειρη δημιουργία σου και το τι μπορείς να δημιουργήσεις με τις άπειρες δυνάμεις που έχει μέσα. Και δεν διανοείσαι μόλις μπεις αμέσως και σπάσεις τη μεμβράνη και αντιληφθείς τις δυνάμεις της άπειρης δημιουργίας σου, όπου αυτό πρέπει να το αντιληφθούν όλοι οι άνθρωποι. Αυτά τα ζώα δεν υπάρχουν να σου ξαναπούνε τίποτα. Δεν γίνεται να ξανακούσεις κάτι από αυτά. Απλά θα είναι τα παιδιά για ίδρυμα. Ξέρεις πώς να σου πω, τα υβρίδια που δεν γίνεται. Τα ζώα. Τα ζώα. Απλά κάποιοι αποστάτες τα φτιάξαν ανθρώπους. Έτσι θα το καταλάβεις. Έλα λοιπόν να σου δείξω. Ωστόσο λοιπόν έχει βγει μια επίκληση, η επίκληση του άπειρου. Να καταλάβεις ότι το άπειρο δεν είναι ένα. Είναι πολλά άπειρα. Και το ένα μες το άπειρο. Και ένα μεγάλο άπειρο. Μέσα στο άπειρο του άπειρου που εσύ δημιουργείς και η δημιουργία από σένα περιμένει. Όχι περιμένει, έτσι είναι η δημιουργία. Η δημιουργία φτιάνει εσένα άπειρο και εσύ δημιουργείς άπειρα. Άρα λοιπόν εσύ κρατάς τη δημιουργία στα χέρια σου. Όχι μόνο τη δικιά σου, αλλά όλοι. Για σκέψου το τι μεγάλη ευθύνη έχεις. Γι' αυτό είσαι άπειρος. Και πρέπει τώρα ήρθε η ώρα να καταλάβεις το άπειρο το δικό σου με την άπειρη δημιουργία σου, με τις άπειρες δυνάμεις. Όπως τα λέω είναι. Μπορώ να τα αποδείξω. Και θα στα αποδείξω και στα αποδεικνύω κάθε μέρα. Και τώρα έρχεται η ώρα να το καταλάβεις εσύ. Ήρθε λοιπόν η ώρα να διαβαστεί επί της κλίσης που έχεις πάρει, που δεν καταλαβαίνεις ότι έχεις πάρει την κλίση, αλλά έχεις πάρει τεράστια κλίση. Κατάπτωσα. Με τεράστια κατάπτωση. Και τώρα πρέπει να μπεις στην επίκληση. Και απλόχερα σου δίνω την τεράστια επίκληση. Όπου κάποια στιγμή δεν θα είναι επίκληση, θα είναι απλά ένα ιερό κείμενο για να ενθυμόμαστε. Ενώ τώρα είναι επί της κλίσης που έχεις πάρει, για να σε ξαναβάλω στην ευθυγράμμιση. Για να καταλάβεις ποιος είσαι. Δεν γίνεται να σου λέω ότι είσαι τόσο μωρέ τεράστιος, με θυμώνει που είσαι τόσο χαμηλά. Δεν ξέρω τι να σου κάνω που είσαι τόσο χαμηλά. Ακόμα και να στιμαστιγώσω δεν θα κάνω κάτι, γιατί είναι σαν να βάρω ένα κρέας. Θα πρέπει μόνο σου να βγεις από αυτό το πηγάδι και να καταλάβεις πόσο άπειρος και μεγάλος είσαι. Και δεν γίνεται να θυμώνεις.
ή να προσβάλλεσαι με το που σου λέω άπειρο και είσαι τόσο μεγάλος. Και δεν σε λέω, στο αποδεικνύω. Έλα να σου το αποδείξω. Έτσι λοιπόν θέλω από όλους τους πολεμιστές μου, από όλους τους συνέλληνες, να καλέσουν κόσμο. Να μπουν σε μια διαδικασία, να δώσουν του κόσμου να καταλάβει, γιατί αυτή είναι η μαγιά, να το θέλετε, που θα τρέξουν όλη αυτή την τεράστια διαδικασία για να καταλάβει το δημιούργημα. Γιατί αν δεν έχω δημιουργήματα, δεν μπορώ να φτιάξω πολιτεία. Και έχει σημασία λοιπόν τώρα να διαβαστεί, να ακουστεί, να χαραχθεί, να καταλάβουν και να κατανοήσουν όλοι όλα τα δημιουργήματα που ζουν εδώ μαζί μας. Γιατί δημιουργία είναι άπειρα, και θέλοντας και μία, ακόμα και αυτός ο αποστάτης που μπήκε παράνομα εδώ, πάλι τη διαδικασία της άπειρης διαδικασίας την έχει. Γιατί και αυτός έχει άπειρα άτομα, κύτταρα, δημιουργεί άπειρα και μπορεί να δημιουργήσει όσο θέλει, όσο αντέχει, όσο μπορεί. Πάλι άπειρα είναι. Και δεν μιλάω μόνο για μια στάση ζωής που είναι αυτή. Το ότι γεννήθηκες τότε και θα πεθάνεις τότε είναι μια στάση. Το στάδιο έχει πολλές στάσεις μέσα. Στάδιο. Αν και τι το λέγανε στάδιο. Εσύ τι φαντάστηκε το λέγανε στάδιο, γιατί ήταν βλάκες οι άλλοι και δεν είχαν το μέτρο. Καλά, ρε, νομίζω ότι το μέτρο το ανακαλύψαν τίποτα Εγγλέζοι, τίποτα βλαμμένοι Εβραίοι. Τίποτα, τι να ανακαλύψουν αυτοί, αυτά είναι ζώα, ρε. Αφού στην Ελλάδα μου είχαμε το στάδιο που είναι τόσα μέτρα, είχαμε και το μέτρο. Μα δεν είχαμε το μέτρο, είχαμε τις πηγές, είχαμε τα πάντα. Αυτά τι να ανακαλύψουν τα ζωάδια. Άρα λοιπόν είχε το μέτρο, δεν το έλεγε μέτρο όμως, το έλεγε στάδια. Μάλιστα. Και έλεγε τις αποστάσεις ανάμεσα από τα αστρικά σώματα, που σήμερα δεν τις έχετε αυτές τις συγγραφές, αλλά θα έρθουν, όπως και η Οδύσσια. Η Οδύσσια είναι ένα τεράστιο τραξίδι σε μεγάλο κομμάτι της κοσμοκρατορίας μας, όπου κάθε λέξη και κάθε κωδικός γράμματος, ανάμεσα από γράμμα σε γράμμα και από λέξη σε λέξη, υποδεικνύει με την κωδική γεωμετρική αρρύθμισή της τις αποστάσεις της κοσμοκρατορίας από τον κάθε πλανήτη και από τον κάθε γαλαξία μας. Με πολύ συγκεκριμένη δομή, ένα τεράστιο κέντημα που σήμερα δεν έχετε ούτε την Οδύσσια ούτε την Ιλιάδα. Έχετε τις παραφράσεις του κάθε κερατά, του κάθε ανθέλινα που πήρε εντολή ή του πήρε τα γραπτά να μας τα ανατυπώσει σε καθαρέμπουσα, παρακαλώ, και μετά καθόμαστε εμείς αντικαθαρέμπουσα, την οποία την καθαρέμπουσα τη λέτε αρχαία ελληνικά. Ακούω τη λέξη αρχαία ελληνικά. Ποια αρχαία ελληνικά, ρε παιδιά? Ρε παιδιά, στην καθαρέμπουσα είναι. Στην καθαρέμπουσα στα μικρά, γεμάτο τόνους, δασίες και κέρατα, μέρα τα χριστουγεννιάτικες γελιότητες των χαζάρων, των γελίων αυτών υποκειμένων, που διαλύσανε τη γλώσσα μας και όλη μας την ελληνικότητα, τουλάχιστον προσπάθησαν, και από την καθαρέμπουσα με τη λεκτική την τότε, τη μεταφράζουμε εμείς στη νέα. Και όπως θέλουν αυτοί. Και υπάρχει καθηγητής να μου πει από την καθαρέμπουσα στην ελληνική. Και αυτά είναι αρχαία. Παιδιά, τώρα μιλάμε αρχαία. Όλα αυτά δεν υπάρχουν αρχαία και νέα. Ελληνικά είναι. Είναι ελληνικά, σε σακατεμένες λέξεις. Το καταλαβαίνω. Θα τις διορθώσουμε. Θα τις βάλουμε σε σειρά. Όχι μωρέ να βγάλουμε, μωρέ να κάνουμε μετάφραση από την καθαρέμπουσα. Αυτή τη βλαμμένη, τη γελία γλώσσα των Χαζάρων και του Βυζαντίου, μωρέ. Είστε καλά, μωρέ. Τυχαία είναι, μωρέ, που τη γραφή ακόμα και αυτά τα βιβλία τα εβραϊκά τα έχουν ακόμα σε καθαρέμπουσα. Δεν σας κάνει εντύπωση, μωρέ? Το οποίο δεν ξέρεις αν μιλάς για σένα ή αν μιλάς για άλλον, μωρέ. Να εκπαιδευτείς μόνο στην γελιότητα για να πεις: εγώ δεν είπα αυτό, είπα εκείνο. Να ξεφεύγεις μέσα από τις λέξεις της καθαρέμπουσας μόνο και μόνο κάτι τα λες. Όπως και να έχει όμως. Έχουμε μπει ήδη στην αρχή. Τα θέματα έχουν μπει πάρα πολύ γερά. Αυτό που προτείνω εγώ είναι για όσους θέλουν την επίκυση του απείρου. Είναι ένα τεράστιο κείμενο το οποίο πρέπει να διαβαστεί καλά. Να κατανοήσετε, γιατί δεν υπάρχει τόνος στο δικό μου γραπτό, ούτε κόμμα, ούτε τελεία. Είναι αρχή και τέλος, τέλος. Φυσικά με κενά το έχω για να καταλαβαίνετε, για να μην μπερδευτείτε, γιατί στην εθερική γραφή και στη μέδρος εθερική που έχουν ήδη γραφτεί οι επικλήσεις αυτές και όλες οι επικλήσεις, δεν υπάρχει κενό, δεν υπάρχει τίποτα. Μάθε να διαβάζεις και μάθε να κατανοείς. Οπότε για να απαγγελθεί ένα τέτοιο κείμενο, θα πρέπει να διαβαστεί καλά, γιατί χρησιμοποιεί πολύ τη λέξη του απείρου και εκεί είναι έννοιες οι οποίες είναι όπως μπαίνει από τη μία έννοια στην άλλη, να εκφράζεται με έναν τρόπο ώστε να είναι κατανοητός σε όλο τον κόσμο. Θεωρώ, για όσους θέλουν, ότι αυτή η επίκληση του απείρου υπάρχει ένα μέρος το οποίο πραγματικά αντιπροσωπεύει το άπειρο και την άφθονη απορία, την άφθονη
άπειρη αφθονία μας, η οποία στις μέρες μας βγήκε η επίκηση της αφθονίας και πρέπει όλοι να την κατανοήσετε, να την καταλάβετε, να την χαράξετε παντού. Το μέρος αυτό είναι η Ελευσίνα. Εκεί όπου είναι και οι 12 ναοί, μεγάλο μέρος, μια ώρα που εσείς θα επιλέξετε, ημέρα με ήλιο, μπορείτε να επισκεφτείτε την Ελευσίνα, είναι και δίπλα στην Αθήνα. Και όποιος δεν μπορεί να είναι στην Αθήνα, στην Ελευσίνα, σε οποιοδήποτε ιερό τόπο δικό μας. Όλοι οι τόποι, οι Ελλάνοι με ναούς είναι ιεροί, σταθεροί, ιεροί, σταθεροί. Μπορείτε λοιπόν να πάτε, να χαραχθεί και να ακουστεί η επίκληση του απείρου. Η δικιά σας, το δικό σας ιεροκείμενο, το δικό σας άπειρο. Να μάθετε όλοι ποιο είναι το άπειρό σας, να μάθετε στους άλλους πόσο άπειροι είναι και να αρχίσουμε σιγά σιγά να κατανοούμε τεράστιες έννοιες που ήταν άπιαστες. Να κατανοήσω ότι αυτές οι άπιαστες έννοιες είστε χτισμένοι και δημιουργημένοι σε αυτές, αλλά και οι ίδιοι είστε άπειροι, το οποίο αποδεικνύονται και στο έγγραφο, αλλά και σε άλλα έγγραφα που έρχονται. Είναι με δικιά σας ελεύθερη βούληση πάντα, χωρίς να πιέζεται κανένας. Η επίκληση του απείρου πρέπει να διαβαστεί και είναι δικιά σας. Γιατί εσείς είστε οι άπειροι και θα το καταλάβετε. Και είστε παιδιά του απείρου. Και όλοι οι άνθρωποι είναι παιδιά του απείρου, γιατί η δημιουργία μας είναι άπειρη. Με τεράστιες αποδείξεις, οι οποίες και εδώ, αλλά και στις επόμενες μέρες που έρχονται. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Η ελεύθερη βούληση είναι μόνο σε εσάς. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς.